Αφού ήξερες την ιστορία, έτσι όπως μας τη δείξανε, νομίζω ότι ήταν σωστό να το δούμε εμείς σαν παιδιά, δεδομένου ότι μέσα είχε χωρισμούς, θανάτους, κηδείες, είχε πολλά έτσι τραυματικά πράγματα για μας. Έχω κάπως σοβαρό πρόβλημα κι εγώ με αυτά, πολύ μεγάλο. Το μόνο που με καθησυχάζει στην προκειμένη περίπτωση με την Κάντι είναι ότι όλοι εσείς και πολλοί άνθρωποι που μιλάμε, που συναντάω, που βλέπουμε στο διαδίκτυο κτλ. Για ένα περίεργο λόγο, αυτό το πράγμα δεν τους έχει μείνει. Δεν λέω για τα τωρινά χρόνια, ας πούμε, που είναι μια καθημερινότητα, η βαρβαρότητα μερικές φορές και στα κινούμενα σχέδια, αν θέλεις, από την οποία κανείς δεν μπορεί να διαφύγει και δεν ξέρω και κάθε γενιά πώς το ορίζει ακριβώς αυτό το πράγμα. Αλλά όμως τουλάχιστον το παρήγορο είναι ότι από αυτή τη σειρά τουλάχιστον που λέμε, κρατήσαμε όλοι ταξίδια, αγάπες, αδικίες, αν θέλεις, και αυτούς τους καθημερινούς πόνους που να σας πω κάτι, παιδιά, το σκεφτόμουν και εγώ πάρα πολλά χρόνια. Τα ελληνικά λαϊκά παραμύθια, είναι πολύ σκληρά παραμύθια. Έχουν πολύ πόνο, πολλές κηδείες, πολλά πράγματα. Νομίζω ότι η ελληνική πραγματικότητα και η καθημερινότητα που ζούμε εμείς τα έχει αφήσει λίγο πίσω. Έτσι. Φαίνεται ότι οι Ιαπωνέζοι αυτό δεν το κάνουν ή δεν το κάνουν ακόμα. Δεν ξέρω γιατί, ομολογώ ότι και για μένα είναι ένα πρόβλημα. Και για μένα Κυριακή πρωί να κλαίνουν δύο άνθρωποι πάνω από έναν τάφο είναι ένα πράγμα στενόχωρο δηλαδή και λυπητό, ας πούμε, έτσι. Όπως λέει και η μικρή Ανιψούλα μου, το λέω το λυπητό μου, αυτό είναι λυπητό. Έχεις ιδέα αν στην μετάφραση της Κάντι λογοκρίθηκε καθόλου το κείμενο, γιατί έχουμε δει ότι έχει πάρα πολλές διαφορές με μεταφράσεις άλλων χωρών. Δεν το ξέρω αυτό, δεν πιστεύω ότι σε εμάς είχε κανένα λόγο να λογοκριθεί κανένα κομμάτι του. Δηλαδή η ΕΡΤ τότε λειτουργούσε μια χαρά, με την έννοια ότι είχαν και άλλες δουλειές να κάνουν οι ανθρώποι, αυτά τα κείμενα ερχόντουσαν, ωραία ήταν, πολύ καλά πέσαμε, θέλω να πω, τέλεια. Δεν υπήρχε κανένας λόγος δηλαδή να λογοκριθούν τα πράγματα. Μπορείς να μας περιγράψεις λίγο το κλίμα και τους ρυθμούς της δουλειάς τότε? Το κλίμα και οι ρυθμοί της δουλειάς ήταν καταπληκτικοί. Γινόταν μια άκρως επαγγελματική δουλειά. Η μαμά ΕΡΤ ήταν απολύτως γενναιόδορη και σε τεχνική υποστήριξη. Οι ηχολήπτες και οι τεχνικοί που παίρναν μέρος στη μεταγλώτηση, που ήταν πολλοί, ήταν άκρως εκπαιδευμένοι, προερχόντουσαν ακόμη από τον ελληνικό κινηματογράφο οι περισσότεροι, με πολύ μεγάλη εμπειρία και κυρίως πολύ μεγάλη ευαισθησία και αγάπη για αυτό που κάνουν. Αυτό συνέβαινε και με τους σκηνοθέτες που είχαμε. Ο Σπύρος ο Μιλιώνης και ο Μιχάλης ο Μπαλής είχε κάνει το Κάντι Κάντι. Είχε σκηνοθετούσε την Κάντι Κάντι. Και ήμασταν πάρα πολύ καλά αμοιβόμενοι. Εννοείται ότι η αξιοπρέπεια του κάθε εργαζόμενου στην κρατική τηλεόραση είναι δεδομένο πράγμα. Σε σεβόνται όλοι εκεί πέρα δηλαδή. Και κάναμε το κυριότερο πράγμα για μας, κάναμε 2 πρόβες πριν από κάθε 20 λεπτό που πέσαμε. Αυτό μας απελευθέρωνε από το κείμενο, ξέραμε πολύ καλά τι θα ήταν αυτό που θα παίζαμε όταν πια θα γινόταν η εγγραφή και είχαμε το χρόνο που μας χρειαζόταν για να γίνει αυτή όλο το αποτέλεσμα που βλέπετε. Όμως, να σας πω ότι η τύχη μεγάλη όλων μας, σας, όλων, είναι ότι την Κάντι, ας πούμε, την έπαιζε η Ματίνα Καρά. Τους άλλους 2, πώς το λένε, ανθρώπους, παιδιά εκεί πέρα τους παίζανε 2 ηθοποιοί, τους έπαιζε ο Γιώργος Μάζης, ας πούμε, μια ηθοποιάρα. Έπαιζε ο Τάσος Κωστής, δηλαδή πρωταγωνιστές του θεάτρου, εκείνης των δεκαετιών, ακόμα και τώρα, παίζανε τους ρόλους σε αυτά τα επεισόδια. Και το βράδυ, ας πούμε, κουβαλούσαν ρολάρες στην πλάτη του στο θέατρο. Το ίδιο συνέβαινε και με τις γυναίκες. Η Ματίνα κουβαλάει όλο τον πρωτότριο στην πλάτη της, 6.000 ρόλους. Έτσι είναι. Και όλοι οι ηθοποιοί δηλαδή που παίρνουν μέρος σε αυτή τη σειρά, ακριβώς σας λέω, γιατί ήταν πολύ καλά αμοιβόμενοι και δεν τους έπαιρνε κανείς από που να είναι. Είχαν και άλλες δουλειές να κάνουν δηλαδή. Ήταν η αφρόκρεμα της αθηναϊκής σκηνής.
Τώρα κάτι που έτσι το έχουμε μεγάλη απορία. Πού ήσασταν στα επεισόδια 40-49? Ο Τέρι λοιπόν, σε μια στιγμή της ζωής του, μέσα λοιπόν στην όλη αυτή τη θολούρα της δεκαετίας, όπου πράγματα ερχόντουσαν και πηγαίνανε και η προτεραιότητα η δική μου ήταν το θέατρο και μετά τα ταξίδια, έσκασε μια καταπληκτική δουλειά με την Άννα Βαγενά, τη Βάνα Μπάρμπα, τον Φίλιππο Σοφιανό, να παίξουμε στην ελληνική επαρχία μια καταπληκτική επιθεώρηση που τη μουσική έκανε ο Λυκιανός Κυλαϊδόνης. Έκανα λοιπόν μια τρελή συμφωνία ότι θα παίρνω κάτι αυτοκίνητα τη νύχτα, κάτι αεροπλάνα τη μέρα, κάτι τρένα το άλλο βράδυ, θα παίζω ας πούμε στη Λαμία τη νύχτα, το πρωί θα παίζω τον Τέρι στην ΕΡΤ και θα γυρίζω με καμίλα, με δύο καμπούρες στη Λαμία ή στη Λάρισα που είχαμε παράσταση. Επειδή εκείνο το καιρό καμίλες με δύο καμπούρες δεν είχε στην Ελλάδα, είχε μόνο με τρεις και δεν προλάβαινα να πάμε στη Λάρισα. Δεν προλάβαινα να κάνω αυτό το πέρα κατάλαβες. Οπότε δεν έπαιξα τον Τέρι για μερικά επεισόδια. Ακόμη πιο περίεργο όμως είναι που σε ένα επεισόδιο μετά το 49 υπάρχει ο Τέρι, υπάρχει ένας άλλος δευτερεύον χαρακτήρας. Άλλος κάνει τον Τέρι και εσείς κάνετε τον Κούκι, το δευτερεύοντα. Παιδιά, νομίζετε ότι όταν έσκασε ξαφνικά μία Τετάρτη πρωί στην ΕΡΤ και τους είπα γεια σας, μπορούσαν να διώξουν εκεί την ώρα των ηθοποιών και να του πούνε χαρήκαμε πολύ. Ήρθε τώρα ο Άρκελης, μα πρωί να δεν πειράζει φύγε εσύ. Λοιπόν, οκ. Οπότε έγινε ένα τέτοιο που λέμε παλέτο και το φύγε εσύ Ελλάση. Έγινε μετά και ξαναγυρίσαμε, πήρε ο καθένας το ρόλο του και τα λέμε τώρα τι ωραία. Εγώ τι σας είχα πει ότι μην καταστρέψετε τα παιδικά σας όνειρα, τις παιδικές σας εικόνες, δεν φταίω γιατί μου άντρα.